Πάμε. Είμαι η Νεφέλη. Είμαι η Λιδία. Είμαι ο Ερμής. Και αυτή που τραβάει είναι η Λάμπρινη. Και εγώ η Ιωάννα. Το GLA και είμαστε Το GLH. Το GLH είναι μια διαδικτυακή εκπομπή που φτιάχτηκε Για να σας διασκεδάσει. Για να διασκεδάσετε και να περάσουμε πολύ ευχάριστα. Λοιπόν, κάθε ένα μήνα θα κάνουμε μικρούς διαγωνισμούς και κάθε τριμηνό θα οργανώνουμε πάρτι μασκέ. Και θα κάνουμε βραβεία. Γενικά, εμείς θα κάνουμε κάθε εβδομάδα ένα επεισόδιο. Αυτό ή θα παίζετε Σάββατο είτε Κυριακή. Και μπορείτε να μας δείτε μέσω Facebook ή YouTube. Λοιπόν, επίσης θα έχουμε καλεσμένους. Τα βίντεο που θα μας στέλνετε στους διαγωνισμούς, όταν θα έχουμε σχέση με βίντεο, θα τα στέλνετε στο email που έχουμε βάλει. Θα σας δείξουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Με ένα τραγούδι που έχουμε στιχουργήσει εγώ και ο φίλος μου Έμις. Πάμε. 4, 3, 2, 1. Και δεν σου κάνω το Χρήστο πια, αδυνάτησα. Και μια νύχτα με fitness bar, αδυνάτησα. Δεν σου κάνω το σμόσμο πια, αψήλωσα. Και μια νύχτα με νούνουλαν, αψήλωσα. Λοιπόν, θα σας πω ένα τραγούδι που το έχω βγάλει εγώ με ένα φίλο μου. Μπορεί να φανεί σπαστικό, αλλά άμα το ακούσετε πώς το λέει ο φίλος μου κάπως έτσι. Ο Μιτζίκι τριαλόλι, ο Μιτζίκι τριαλόλι. Θα σας αρέσει. Αλλά θα το πω εγώ με το ρυθμό. Άσε με να σ' αγαπώ. 3, 2, 1. Ο Μιτζίκι τριαλόλ, ο Μιτζίκι τριαλόλ. Ο Μιτζίκι τριαλόλ, ο Μιτζίκι τριαλόλ. Ο Μιτζίκι τριαλόλ, ο Μιτζίκι τριαλόλ. Ο Μιτζίκι τριαλόλ. Θα σας διασκεδάσουμε τώρα με ανέκδοτα, με το και ξανθιές. Πώς μπορούν οι ξανθιές να κάτσουν 4 ξανθιές σε μία γαρέκλα? Πώς? Κάθε μία ξανθιά εδώ. Γιατί μια ξανθιά ανοίγει το κουταλάκι γάλα στο σούπερ μάρκετ? Γιατί λέει άνοιξε εδώ. Σε ποιον δεν αρέσει το όνομά μου? Σε όποιον δεν αρέσει θα του πω μόνο κάτι. Θέλεις να αλλάξω το όνομά μου? Θέλεις να αλλάξω το όνομά μου? Θέλεις να αλλάξω το όνομά μου? Πες μου αν θέλεις. Μπορώ να το κάνω αρκεί να θέλεις. Θέλεις να αλλάξω το όνομά μου? είναι το τόσο γυρνάει από το σχολείο και ήρθε η γιαγιά του. Του δίνει χρήματα και φεύγει. Το προλαβαίνει η μαμά του και του λέει: Τότε έξαξες να πεις κάτι. Και λέει το τόσο. Α, ναι. Μόνο αυτά έχεις. Άρε τότε, αφιερωμένο για σένα τότε. Θα πω και κάτι ακόμα. Πάει το κοριτσάκι, η μικρή Ανούλα, και κάνει μια προσευχή στο δωμάτιό της. Σε παρακαλώ, μπαμπά μου, κάνε να έχουν όλα τα παιδιά υγεία και χαρά και δώσε λεφτά σε αυτές τις γυμνές που έχει ο μπαμπάς στον υπολογιστή. Σούπερ! Τώρα θα σας ανεβάσουμε με ένα τραγούδι. Τώρα θα... Γιατί οι ξανθιές βάζουν τα βαζιά τους στο ραδιόφωνο? Για να ακούμε σαν την νέα μουσική. Τέλειο! Λοιπόν, τώρα αρχίσουμε να... Παιδιά, κάτι ακούω, εσείς το ακούτε, το ακούτε? Ναι! Όπα, και το αισθάνομαι, λοιπόν. Η Μαντάμ Ζαΐρ έρχεται! Όχι, λάθος! Κάτι άλλο ακούω! Κάτι παράξενο! Κάτι διαφορετικό, αλλά αισθάνομαι πως είναι ωραίο.
CNN home. Πέρα από το παιχνίδι. Θα κάνετε No shirt and I still get service. Why? Look at that body. Look at that body. Look at that body. Work out. Πάρτι! Χορέψτε, παιδιά! Μην αντιστρέφετε το χορό! Work out when I walk in the spot. This is what I see. Everybody stop. Staring at me. I got nothing in my pants and I ain't afraid to show it. Show it. Show it. Show it. I'm sexy, I know. Κρίμα που τελείωσε. Ναι, αλλά τώρα θα σας διασκεδάσουμε και το έργο Μαντάμ Ζαΐρα! Ξεκινάμε! Δεν ξεκινάμε. Θέλω κάτι να πω. Εσείς ετοιμάστε το σκηνικό. Εγώ θα πω διάφορα λόγια. Λοιπόν, Μαντάμ Ζαΐρα! αυτό το έργο φτιάχτηκε για τις διάφορες medium που υπάρχουν σε όλο τον πλανήτη. Επίσης, είναι ένα διασκεδαστικό πράγμα που θα γελάσουμε πολύ. Ξεκινάει το πάρτι! Πάρτι! Πάμε! Αρχίζει το έργο η Μαντάμ Ζαΐρα! Εντάξει. Πάμε. Τικ, τικ, τικ. Σε χτυπάει την πόρτα. Τικ, τικ, τικ. Περάστε. Μαντάμ Ζαΐρα, πάλι καλά που είστε εσείς εδώ. Θα ήθελα να μου πείτε, ο άντρας μου ότι με πατάει. Κύριε Υπουργέ, φύγετε σας παρακαλώ. Είμαι ο άντρας της, δεν φαίνεται. Δεν βέβαιτε πόσο καλοντημένη είναι. Φύγε από τα μάτια. Νομίζω ότι ο άντρας μου με απατάει με κάποια άλλη, γιατί από το πρωί μέχρι το βράδυ λείπει. Συγγνώμη κυρία μου, τον υπουργό έχετε άντρα. Τι θέλετε να κάνει, αν είναι όλη μέρα σπίτι. Ήσυχα εσύ εκεί. Όχι, έχει κάτι περίεργα μηνύματα που λέει μωρό μου και τέτοια. Τι είναι αυτά, Μαντάμ Ζαΐρα? Παρακαλώ, θέλω το χέρι σας. Ελάτε από εδώ παρακαλώ, γιατί δεν μπορώ να το δω αλλιώς. Το δεξί, έτσι. Ναι. Έλα μωρή από εδώ. Λοιπόν... Γυναίκα, τι κάνεις! Από ό,τι φαίνεται, επειδή είστε χαζοί και δεν έχετε καριέρα. Επειδή είστε χαζοί και δεν έχετε καριέρα, ο άντρας σας βαρέθηκε. Για να ρωτήσω κάτι. Έχετε σπίτι στα... Ναι, ναι. Η άφρεσα τότε τι να... Συγγνώμη, τότε τι να κάθεται να βλέπει το δράμα. Ρε κορίτσι μου, να βλέπω το δράμα! Θα σας πληρώσω. Σας παρακαλώ. Πάντα έξω θέλω να δω και τον κύριο Υπουργό να δω τι κάνει. Σας παρακαλώ, θα σας πω μετά, φύγετε. Αντίο, κυρία μου. Κύριε Υπουργέ, αφήστε την μπάλα μου. Δικά μου είναι! Όλα δικά μου είναι! Φύγατε! Βοηθέ, Μαντάμ Ζαΐρας! Βοηθέ! Βοηθέ, Μαντάμ Ζαΐρας! Θα ήθελα ένα καφέ μέτριο. Θα περιμένω Όλο παλαμουάνι! Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, σας παρακαλώ, πείτε μου τι θέλετε εδώ. Η γυναίκα μου είναι προληπτικά, ναι, ηλίθεια! Πιστεύεις σε σένα το άθλημα medium! Έλα εδώ. Τικ, τικ. Γιατί θα με βαρέσει. Φοβάστε τη γυναίκα. Φοβάστε τη γυναίκα σας. Ολόκληρο Κάνει οι μικρές τις ροχιές. Παρακαλώ, περάστε. Θέλω να δω ένα Ινδό. Ο Ινδός μας λείπει αυτή τη στιγμή. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Ο Υπουργός έχει πολλά προβλήματα συμπεριφοράς. Θα σας σκοτώσω και να κάνω. Θα σας κάνω περνούτε το δικό σου. Τεχνικά προβλήματα. Μαντάμ Ζαΐρα είναι μια
ξαναδώ. Αυτό ήταν το βίντεο της Madame Zaira. Της Madame Zaira. Λοιπόν, Ελπίζω να σας άρεσε. Είμαι Ιντό. τώρα το τελευταίο που θα κάνουμε. Δεν είναι το τελευταίο πράγμα που θα κάνουμε. Απλά σας αναφέρουμε γιατί όσο πιο γρήγορα μπορείτε, τόσο πιο γρήγορα κερδίζετε. Ναι. Άντε ρε, τι να κάνω, τίποτα δεν έκανα. Τι σπαθοβά. Άντε που το χτύπησε. Έχουμε διαγωνισμό Βρες τον Σταρ. Απαντήστε με σχόλια. Άντε, τίποτα δεν έκανα. Λοιπόν, θα κερδίσετε Πρώτο. ένα iPad mini. Είναι αυτό. Ποια είναι αυτή η διάσημη κοπέλα που παίζει σε πολλά παιδικά? Δεν την ξέρουμε, αλλά πρέπει να τη βρείτε. Επίσης, Παίζει σε παιδικά και είναι τραγουδίστρια. ποιος είναι αυτός ο hot Ποιος είναι αυτός ο... guy? Ποιος είναι Αν τα αυτός πείτε αυτά. ο κούκλος που παίζει σε πάρα πολλές ταινίες και είναι πολύ ωραίος ηθοποιός? Θα πάρετε, αν Και έχει θα ωραίο βρείτε σώμα. και τα δύο. Ένα θα πάρετε. iPad mini. Ψέματα λέει, μην τον ακούτε. Θα Αν τα κερδίσετε βρείτε πάτη. θα κερδίζετε Θα κερδίσετε μια δωρεάν συμμετοχή σε στην εκπομπή μας. και έρθετε 2 εδώ. εισιτήρια μισής τιμής για το Magic Park. Θα έρθετε εδώ να Που δεν πάρετε. έχουν λήξει μάλιστα. Θα έρθετε εδώ, θα έρθετε σε βραβεία ως καλεσμένοι και θα μας πείτε τι πράγματα σας αρέσουν και θέλετε να τα πείτε στον κόσμο. Λοιπόν, μια τελευταία φορά να ξαναδείξουμε τις αφίσες για να καταλάβετε ποιοι είναι. Παρακαλώ. Αυτός ο κούκλος και αυτή. Η pop τραγουδίστρια. Και αυτοί οι δύο. Δεν είναι ζευγάρι, απλά τους επιλέξαμε τυχαία. Αυτός ο hot guy και αυτή η hot hot τραγουδίστρια. Hot rock. Επενθυμίζουμε ότι αυτός εδώ πέρα Είναι πολύ καυτός ηθοποιός και πάρα πολύ καλός. Και αυτή εδώ είναι μια pop τρελή. Τραγουδίστρια και ηθοποιός. που παίζει σε ένα κανάλι που το βλέπουν πολύ. Πάρα πολλά παιδιά δηλαδή. Και σε εκείνο το κανάλι, σε εκείνο το παιδικό, Που λέγεται? που λέγεται κάπως, δεν λέγεται έτσι αλλά δεν μπορούμε να το αναφέρουμε. Έπαιζε τη Χαζή. Αυτές Ωραία. είναι οι πληροφορίες. Τώρα, τι θα κάνουμε, Λιδία? Κάτι τελευταίο έχουμε να σας πούμε πριν κλείσουμε την εκπομπή. Poor guys, I don't want. Και αυτό το τελευταίο πράγμα είναι. Δεν είναι φυσικά αυτό εδώ. Τι είναι, τι είναι, πρέπει να το... Εσείς από Έλενα. Λοιπόν, αυτό την επόμενη φορά επίσης, οι διαγωνισμοί επίσης κρατάνε μέχρι ένα επεισόδιο. Λοιπόν, επίσης, οι διαγωνισμοί λήγουν ως το άλλο επεισόδιο. Αυτό το είπα. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Στην επόμενη φορά θα σας φέρω με ένα βιντεάκι, δυστυχώς θα είναι μάλλον από κινητό, μιας φάρσας σε έναν πολύ τρελό συμμαθητή μας. Επίσης ξεχάσαμε να σας το πούμε, είναι άλλη μία που παίζει στην εκπομπή. Αλλά σήμερα άλλος ένας που παίζει στην εκπομπή. Αλλά σήμερα απουσιάζει. Αλλά σήμερα απουσιάζει λόγω γενεθλίων. Λόγω γενεθλίων απουσιάζει. Ας ευχηθούμε Ο αδερφός του είχε γενέθλια, οπότε χρόνια πολλά! Με από μένα και από όλους. Ευχηθείτε του χρόνια πολλά στα σχόλια. Τα σχολεία... έχουμε ένα καταπληκτικό σχολείο που θέλουμε να το γνωρίσετε. Προσέξτε! Λοιπόν, Είναι το καλύτερο σχολείο. Το σχολείο που πηγαίνουμε. Είναι το καλύτερο. είναι το... Λοιπόν, αυτή είναι η εκπομπή
μαζί μας και είμαστε οι... Επίσης, η GLA! GLA forever! Επίσης, θα κάνουμε και μια φάση στο σχολείο, θα πάρω το ρολόι Spynet μου και θα τραβήξουμε βίντεο και θα σας το φέρουμε σε μια εκπομπή. Yo. Άντε bye! Ciao!